Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Τώρα το καλοκαίρι ξέρω ότι πολλοί ή πολλές από εσάς δεν θέλετε να ασχολείστε πολλές ώρες στην κουζίνα, θέλετε κάτι εύκολο, οπότε και εγώ σήμερα είπα να σας δείξω μια ομελέτα λαχανικών που γίνεται πάρα πολύ εύκολα και είναι και πάρα πολύ νόστιμη. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσω πρώτα να κόψω τα λαχανικά μας, θα τα βάλω εδώ στην άκρη. Οπότε κόβουμε εδώ τα λαχανικά μας σε τετραγωνάκια. Ξεκίνησα από την μελιτζάνα. Εσείς ωστόσο φίλοι μου μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι μας βοηθάτε να σας δίνουμε ωραίες συνταγούλες. Έτσι, είναι μια συνταγή καλοκαιρινή, πολύ νόστιμη. Τα παιδιά σας θα τη λατρέψουνε. Και το κυριότερο, γίνεται στο air fryer, χωρίς να σπαταλάτε πολύ ενέργεια στο φούρνο σας, έτσι, και χωρίς να έχετε και πολύ θερμότητα στο χώρο σας, γιατί τώρα το καλοκαίρι ζοριζόμαστε. Οπότε είναι μια εύκολη συνταγή που μας δίνει και γεύση αλλά και θρεπτικά στοιχεία. Τώρα θα κόψω την πιπεριά και αυτή σε τετραγωνάκια. Αφού έχουμε κόψει την πιπεριά θα χρειαστώ ένα μπολ, οπότε αυτό θα το βάλω λίγο στην άκρη εδώ πέρα γιατί μας εμποδίζει. Μπολ πάνω στον πάγκο. Θα ρίξω τα λαχανικά μου μέσα στο μπολ. Αψογά πολύ ωραία. Θα τα αφήσω προς το παρόν αυτό λίγο στην άκρη. Αυτό το διαμάντι εδώ πέρα που βλέπετε είναι μια ψηφιακή φριτέζα αέρος της Home Vero 1650W με 11 προγράμματα και επίσης έχει και τζαμάκι και μπορούμε να βλέπουμε το φαγητό μας την ώρα που γίνεται μέσα στην ψηφιακή φριτέζα αέρος, πολύ σημαντικό για να μην βγάζουμε τον κάδο και χάνουμε θερμότητα. Και πάμε τώρα να περάσουμε να καθαρίσουμε τις πατάτες μας. Χαρτί κουζίνας πάνω στον πάγκο. Πολύ εύκολα για να μπορέσουμε να μαζέψουμε μετά τις φλούδες. Και με έναν αποφλιωτή καθαρίζω τη φλούδα, έτσι πάρα πολύ εύκολα. Κοιτάμε τη μαγειρική μας να την κάνουμε εύκολη και όχι δύσκολη στην κουζίνα μας. Οπότε κοιτάμε να βρίσκουμε τρόπους εύκολους και έξυπνους τρόπους για την καθημερινότητά μας. Καθαρίσαμε τις πατατούλες, ξύλο κοπής, επιστροφή στον πάγκο. Πατατούλες πάνω στο ξύλο κοπής και πολύ εύκολα, κοιτάξτε, παπ, στα σκουπίδια. Κόβω τις πατατούλες μου σε μικρά τετραγωνάκια. Ωστόσο εσείς φίλοι μου θέλω να είστε ενεργοί κάτω στα σχόλια, να μου γράφετε από ποια περιοχή είστε, έτσι. Διάφορα, τι συνταγές θέλετε να βλέπετε, αν σας αρέσουν οι συνταγές ή όχι, ακόμα και αν δεν σας αρέσουν να μου το λέτε, τι μπορούμε να βελτιώσουμε πάνω στη συνταγή. Ευχαριστώ για την υποστήριξη που μου δίνετε, φυσικά η υποστήριξη που μου δίνετε είναι πάρα πολύ μεγάλη. Ωραία, θα τα ρίξω και αυτά στο μπολ. Εννοείται θα βάλουμε λίγο έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, 2 με 3 κουταλιές σούπας. Αλάτι. Και με ένα κουτάλι ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Τα λαχανικά μας είναι έτοιμα. Θα αφαιρέσω τον οχτάλιτο κάδο. Κοιτάξτε εδώ, για να μην μείνει κανένας παραπονεμένος στην οικογένεια. Και θα τοποθετήσω τα χαρτάκια ψησίματος. Είναι λαδόκολλα. Ωραία. Και θα βάλω τα λαχανικά μου. Φυσικά εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι λαχανικά θέλετε, εκτός από μελιτζάνα μπορείτε να βάλετε και κολοκυθάκι. Θα βάλω τον κάδο πίσω στην φριτέζα αέρος και στην οθόνη αφής θα επιλέξω 180 βαθμούς για 20 λεπτά. Όση ώρα περιμένουμε να γίνουν τα λαχανικά μας, πάμε να ετοιμάσουμε το μείγμα με τα αυγά. Θα χρειαστώ ένα μπολάκι και θα ρίξω 4 αυγά, 50 γραμμάρια γάλα, αλάτι, πιπέρι και θρηματισμένη φέτα 100 γραμμαρίων. Και θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Ο χρόνος έχει τελειώσει. Θα αποσύρω τον κάδο και θα ρίξω το μείγμα με τα αυγά πάνω από τα λαχανικά. Έτσι βάλτε ομοιόμορφα το τυράκι να πάει σε όλη την επιφάνεια από τα λαχανικά και είμαστε έτοιμοι για να ψήσουμε ακόμα 15 με 20 λεπτά.
Και η ομελέτα μας έχει γίνει. Πάμε να τη βγάλουμε προσεκτικά. Η ομελέτα μυρίζει απίστευτα. Πάμε να βγάλω ένα πιάτο και να το δοκιμάσουμε. Θα βάλω λίγο ψιλοκομμένο μαϊντανό. Φυσικά εσείς μπορείτε να βάλετε και ψιλοκομμένο κρεμμυδάκι, του πάει πάρα πολύ. Πάμε να την κόψουμε και να τη δοκιμάσουμε. Κοιτάξτε πόσο τέλεια έχει γίνει η ομελέτα, έτσι. Έχει δέσει το αυγό μαζί με τα λαχανικά, έχει φουσκώσει, έχει σταθεροποιηθεί όπως πρέπει, τα λαχανικά είναι σωστά ψημένα, είναι πραγματικά απόλαυση. Να τη φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις. Και ήρθε η ώρα της δοκιμής. Για να δούμε τι κάναμε. Κοιτάξτε εδώ. Σαν να είναι πίτσα. Πω, ζουμερή. 5 ανώστιμη. Έτσι, 5 ανώστιμη. Δεν έχω λόγια. Πραγματικά είναι όλα τα λεφτά. Δείτε από κάτω, από πάνω, από τα πλάγια, από όπου και αν τη δείτε. Να τη φτιάξετε, είναι σχέτη απόλαυση. Άλλο ένα βίντεο φίλου μου έχει τελειώσει. Να φτιάξετε όλη αυτή την εκπληκτική καλοκαιρινή πεντανόστιμη ομελέτα. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί όπως ξέρετε έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω ωραίες συνταγούλες. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.